Γεια. Σήμερα παίζουμε Clash of Clans. Μαύρο θα έχει... Αχ, τι θα έχει? Αύριο θα έχει Far Cry 3. Sorry που δεν έχω βγάλει όλη την ημέρα άλλο βίντεο. Όμως είχα κάποιες δουλίτσες. Τεχνικές δυσκολίες, αυτό ακριβώς. Τεχνικές δυσκολίες. Πήρα ένα μικρόφωνο και γαμώ τη μάνα του, γιατί δεν ακούγεται καλά και πρέπει να βγάλω τη φωνή μου για να μπορέσω να με ακούτε. Και δεν ξέρω, παίζει να πάρω άλλο μικρόφωνο. Δεν ξέρω. I don't know, bitch. I don't know. I don't know. I don't know. Μαλακία, μαλακία. Τέλος πάντων. Τι άλλο ήθελα? Τέλος πάντων, απολαύστε. Έχω κατεβάσει ένα app στο κινητό που μπορώ να κάνω από το κινητό. Να κάνω από το κινητό. Πολύ ωραία, Άγγελε. Είσαι Θεός σου. Τι κάνει, θα έχει τέτοια παιχνίδια από το κινητό. Θα παίζω. Πιστεύω να σας αρέσουν. Τέλος πάντων, νομίζω τα έχω full 36 στα 50, 36 στα 50 και 36 στα 50. Άρα εδώ θα βάλω λίγους goblins. Μπορώ να τους χρησιμοποιώ. Γιατί? Δεν μου αρέσει. Μου στέλνουν οι άλλοι. Κατάλαβα. Και στο άλλο που είναι 50 στα 50, εντάξει. Αυτά. Ρε παιδάκια, έχω λίγο money. Πάμε να κάνουμε μια επίθεση. Τι λες σου έχω? Ναι. Αυτούς που έχω. Ναι, άνετα. Γιατί δεν θα το βγάλω αυτό? Θα βγάλω τους μεγάλους πρώτα για την περισπασμό. Και θα βγάλω αυτούς όλους. Ωραία. Πάμε! Μια χαρά. Εύκολο. Μήπως δεν έχεις περνάει. Ναι. Μπράβο. Και τέλος. Θέλω τουλάχιστον να βγάλουμε το κάνει κάστη. Yes, το κάνει. Φέρα. Μαλάκες, έχω πολύ λίγο τέτοιο. Τι? Συν πόνος που πήρα 16 κύπρο. Και 80% το έκανα. Μια χαρά. Τι θα βάλω. Ξέχασα. Όλα και τώρα κάνω. Εγώ τον χρόνο δεν με νοιάζουν να κρύφτω και αυτά. Τα κύπρα με νοιάζουν. Γιατί? Ναι. Γιατί λέω? Όταν νικάς παίρνεις περισσότερα λεφτά. Και έριξε εδώ. Είδε.
Πώς θα πήρες αυτό το στράκι? Πρέπει να καταρχάς να φτάσεις να κάνεις τέτοιο. Έχω bronze 1, σε λίγο πάω για silver. Τέλος πάντων, κοίτα, έχω 2. Όταν το συμπληρώνεις όλο, ανάλογα με τις μάχες που κάνεις, δεν σε κάνει castle, να πατάς αυτό, έχεις λεφτά. Collect, πάτα. Ναι, όταν πατάς collect, Πάτα. σου γεμίζει τα αντίστοιχα. Και μετά σου μένει λίγο ακόμα και... Μια χαρά. Φτάνει. Τέλος πάντων, και εδώ θέλει λίγο να φωνάζω. Λοιπόν. Να το κάνω. Ποιο? Όχι. Όχι ακόμα. Φτάνει τώρα. Όχι ακόμα. Ξέρω δεν έχω κάτι άλλο να αναβαθμίσω. Αυτό έκανα να βαθμίζω. Άλλο τι έχεις? Άλλο είναι φόνο. Ξέρεις κάτι? Εγώ θα σου έλεγα να κάνεις αυτό. Τέλος πάντων. Αυτό να το κάνω. Βγήκαμε για ένα λεπτουδάκι. Μη βλέπετε και τηλέφωνο. Κακά παιδάκι. Πάμε. Minecraft. Γιατί εσείς έχετε πολύ καιρό να δείτε Minecraft στο new. Αναβάθμισα και ένα τέτοιο. Και μια τέτοια παπαριά. 6 Πού είμαι? Στο πούτσο της Αγελάδος μου έβγαλε. Καινούργιο έκανες. Ναι ρε. Πώς σε λένε στο Clash of Clans? Δεν θυμάμαι γιατί. Πώς σε λένε? Δεν ξέρω. Γιατί? Εμένα με λένε Edward. Πω. Ό,τι είναι. Ρωτά γιατί έβαλα παντού αυτά τα λουλούδια και τους πρεσμούς. Δεν σας πειράζει να βάλω αυτό έτσι. Ρωτά γιατί τα έβαλα όλα αυτά. Γιατί? Μπορούσαν να μπουν κάποιοι και να μπουν μέσα από το τείχη. Ναι. Αυτό το Minecraft δεν ξέρω, κάτι μου θυμίζει. Κάποιος έκανε και μια diamond πανοπλία enchanting full και το βγήκε ένα καλό, ξέρω. Χαχα. Και οι villager τους πάνε τα νεύρα. Ναι, Κάνουν όλο είμαστε σε sex. village. Sorry. Ωχ, εντάξει, φεύγω. Οι δύο θετικές. Μη βλέπεις. Είσαι κακό παιδί. Κακό παιδί, κακό. Δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος να σκοτώνω τους villagers. Όμως όταν πρέπει να τους σκοτώνεις. Και δεν πάρουν όλο το server. Το καλό σου είναι καλό. Είναι καλό. Προς το παρόν πάμε να βρούμε κάπου να μένουμε. Τικατικατικατακ. Άκου πως κάνει η καρδιά μου για σένα. Έχουμε και τζάμπα φαΐ από εκείνα τα... άμα τα βλέπετε ένα εκείνα. Τόγκ. Κάποιος έμενε πάνω. Που κάποιος άλλος τον γκρέμισε τη φάρμα, το διέλυσε. Μπράβο Άκη. Επειδή το έχεις και εσύ το έχεις κάνει. Μαλάκα. Λέω να μένουμε εδώ. Ωραία. Πάμε. Τι έχει Πού να εδώ? μείνεις? Στο πάνω ρε. Στο πάνω το σπίτι. Χαχα. Για να δούμε αυτό. Τι είναι? Που έχει και λάβα. Δεν μου λένε. Οχ. Chest. Έτσι είναι. Ω, ναι. Τέλος πάντων, ας βάλουμε την πανοπλία. Bread. Και σε λίγο καιρό βγαίνει το καινούριο update. Μια χαρά. Βγήκε ένα, αλλά Δεν έγιναν είναι. οι κατάλληλες ρυθμίσεις. Έγιναν κάτι ψηλοπράγματα άχρηστα. Εδώ μια παπαριά στον κήπο.
Παπάρια. Εκεί είναι το enchanting table. Θέλουμε πρόβατα. Πρόβατα. Πατάτα. Ζηλιάρι. Ζηλιάρι. Πρόβατο. Αγγί, είναι μικρό συμπόκι έτσι. Για να φάμε λίγο. Αγγελία. Ένα ακόμα πρόβατο θέλω. Ο Κόουλ έχει εκεί. Αγιολάδα. Ξύλο δεν ξέρω που να βρω. Παντού ξύλο. Αχα. Γι' αυτό δεν ξέρω από πού να πρωτοπάρω ξύλο. Αγγελέ, σαν αυτό εκεί, σαν αυτά εδώ. Τι. Ξύλο δεν είναι. Μην ρωτήσεις γιατί το έκανα αυτό. Γιατί το έκανες εκεί αυτό? Δεν σου φαντάω. Παιδιά, θα πάρουμε από εδώ ξύλο. Έχω παγιδέψει ένα villager. Ναι. Yes, κάνει τσα. Ένα ακόμα ξύλο θέλουμε. Παπάρια. Αγγελέ, αγγελέ. Όχι, Sorry. Πρέπει πρώτα να φτιάξω. όχι. Ήταν ο μοναδικός villager. Γενικά δεν είναι μοναδικός, έχω κι άλλος. Πρώτο που. Δεν χρειάζεται εκεί να μας πεις. Πάμε στα ράτσα. Πάμε στο σπίτι μας. Αγγελέ. Αγγελέ. Όλοι οι villagers έχουν φύγει. Κοίτα το εδώ. Κλέφτιδες. Κοίτα έπαιξε 10 το ρολόι. Fuck. Τέλος πάντων. Αποδέχονται πολλά. Λέω πάλι συγγνώμη που δεν έχω βγάλει άλλο βίντεο. Sorry ρε παιδιά μου, sorry, τι να κάνουμε τώρα. Ναι, δεν χρειάζεται να γαμιόμαστε κιόλας. Πλάκα κάνω. Να γαμιόμαστε και με το παραπάνω. Κάποιος έχει καζέψει. Θα γαμίσω. Χτυπώ να πήκω. Τέλος πάντων, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Αφήστε comments. Αφήστε comments άμα βασικά αφήστε ερωτήσεις για να κάνω Q&A με τον έξω. Αφήστε, γιατί μου το ζητήσατε. Και αφήστε αυτό. Τα λέμε.